Έλα ρε Σοκοζαλής, ο Βαγγέλης. Έλα Βαγγελάκη. Εντάξει, γράψε εσύ τώρα κάτι που θα σου πω, να τα δώσω στον Κώστα μου τα παίξει. Α, εντάξει Βαγγελάκη. Για γράψε. Λανσκρόνα. Λατσκρόνε. Πώς είναι αυτό τώρα? Λανσκρόνα. Λασκρόνα. Βάσε. Λασκρόνα. Αλμπινολέφε. Τι είναι αυτά ρε Βαγγελάκη? Γράφτα ρε Χρήστο, αυτά βλέπω, να μου τα παίξει ο Κώστας. Τι είναι αυτά? Εντάξει, γράφτε σιγά σιγά. Αλμπινολέφε. Ούτε τους παντίου να ήμασταν. Εγώ γράφω αλφα λάμπτα. Μπινολέφε. Μπινελέφε. Αλμπινολέφε. Ναι. Λέφε, ναι. Γράψε Καστοριά, τον εύκολο, Καστοριά. Καστοριά, ωραία. Γράφω Καστοριά. Καστοριά, αυτή η δικιά μας, Ναι. Καστοριά. Χρήστο, πρόσεχε, μην κάνεις κανένα λάθος. Λάσκρο. Περίμενε, έχω κι άλλες. Ακούς? Μπρομαποϊκάρνα. Είναι αυτή η πιτσαρία, είναι αυτή ρε. Μπρομαποϊκάρνα. Μπράβο, άλλαξε ομάδα, Βαγγέλη. Μπρομαποϊκάρνα. Απορώ. Ρώμα κουινί. Ρώμα. Το άλλο πώς θα πεις? Μπρομαποϊκάρνα. Ρώμα πολυκάρνα. Μπράβο. Γκέτλερ Μπιρλίγη. Πόσες θα παίξεις? Τι σε να σου πω, εγώ είναι σύστημα. Γκέτλερ Μπιρλίγη. Πινελίκη. Γκέτλερ Μπιρλίγη ρε, η τουρκικιά ρε. Σιγά το του Τούρκου. Γκέτλερ Μπιρλίγη. Καλά, άστινα αυτή. Γράψε άλλη. Μίλτον Κέινς Ντόνς. Μίλκο, αυτό το γάλα. Μίλτον. Ρε πουλια. Πώς το πει? Μίλτον Κέινς Ντόνς. Ένα μη θα βάλω. Ναι, βάλε ένα μία, το καταλάβεις. Μίλκο και δίπλα από Και μία τελευταία. Κιντερμίστερ. Βάστα, Μίλκο. Ναι. Μίλτον Κέινς Ντόνς ρε. Εντάξει, και μία τελευταία. Μποτσουάνα. Ναι, Μποτσουάνα. Μποτσουάνα, αυτή που παίζει με τη Μοζαβίκη, Μποτσουάνα. Ναι. Λοιπόν, ξαναπέστες μου τώρα από την αρχή. Ένα λεπτό. Λασκρονότοβα. Ναι. Αλμπιρέφε. Ναι. Καστοριά η ελληνική. Ποια? Η Καστοριά η δικιά μας. Ναι, σωστά. Πολιτσάι, τι είναι Πολιτσάι? Μπρομαποϊκάρνα ρε πουλια. Ρώμα Πολιτσάι. Ναι, άλλο. Ένα μη έχω γράψει Milton Destination. Ναι. Και η Μποτσουάνα. Μποτσουράνα, ναι. Μπράβο. Βάλε και την Μπραουσβάικ, τη γερμανικιά. Πώς την είπε? Μπραουσβάικ. Μπραουσβάικ. Αυτό πώς γράφεται μου? Μπραουσβάικ μωρέ. Μην το μωρέ Βαγγέλη μου τώρα τη γερμανική. Όχι, δεν δώσ' το έτσι όπως είναι, ένα χιλιάρικο. Ένα πρά. Ναι, Μπραουσβάικ. Λοιπόν, ξαναπέστα μου από την αρχή τώρα, μην κάνουμε κανένα λάθος. Ναι, ξαναπέστα μου. Ένα λεπτό, Μπρατσουβάνα. Λοιπόν, Λασκρόντοβα. Ναι. Αλμπικτσέφε. Ναι. Καστοριά. Ναι. Ρώμα Πουλικάι. Ναι. Ρώμα Πουλικάι. Ναι. Μίλτον Ντελέφερμέ. Ναι. Μπούκουρα, όχι Μπούκουρα. Μπουκουτσουρά. Ναι. Μπουκουτσουρά και Μπρατερούκα. Εντάξει, Χριστάρα, ευχαριστώ.